Καλησπέρα παιδιά. Όπως μου ζητήσατε θα σας κάνω ένα tutorial με βάση αυτά τα οποία είπαμε τις προηγούμενες μέρες, ώστε όταν γράψετε θα κάνετε κάτι αντίστοιχο. Οπότε θα θυμηθούμε ένα από τα tutorial που κάναμε στο After Effects και αφού το δημιουργήσετε το βιντεάκι σας με βάση τις οδηγίες τις οποίες θα σας δώσω και για να ξαναθυμηθούμε αυτά που είχαμε κάνει μέσα στο μάθημα, θα χρησιμοποιήσετε και το Premiere σαν πρόγραμμα για να βάλετε οποιοδήποτε ηχητικό θέλετε ή κάποιο τίτλο που θα σας ζητήσω λογικά στην εξέταση. Οπότε ανοίγουμε το After Effects. Αυτό λοιπόν εδώ πέρα είναι το timeline του και γενικά το ολόκληρο το interface όπως έχουμε δει πάρα πολλές φορές. Εδώ πέρα βλέπετε από κάτω ότι είναι το panel το οποίο βγαίνει το composition το οποίο βάζουμε μέσα σαν βίντεο. Και εδώ πέρα είναι ο χώρος ο οποίος μπαίνουν τα αρχεία μας ώστε να κάνουμε import. Μην χάνοντας λοιπόν άλλο χρόνο, ανοίγουμε στο file και βάζουμε μέσα τα βίντεο τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε. Αυτό που θα κάνουμε είναι αυτό με την κούπα που είχαμε κάνει μες στην τάξη, το οποίο το έχουμε κάνει αρκετές φορές και είναι αρκετά απλό. Όμως το βιντεάκι που θα σας δώσω θα είναι λίγο διαφορετικό όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Έτσι δηλαδή θα είναι το ίδιο ακριβώς βίντεο. Απλά θα πάρουμε αυτά τα δύο για αρχή και όταν έρθει η ώρα θα καταλάβετε τι περίπου θα κάνουμε. Η τεχνική θα είναι πάνω κάτω η ίδια, απλά λίγο για να ξαναθυμηθούμε τι γίνεται γενικά με τις μάσκες. Οπότε βλέπουμε ότι εδώ πέρα έχουμε μπει τα δύο μας αρχεία, το ένα με το cap και το ένα με το βίντεο. Παίρνουμε λοιπόν τη συχνότητά μας η οποία είναι 1920x1080 όπως βλέπουμε εδώ και την βάζουμε κάτω ώστε να ξεκινήσουμε ένα νέο project. Ξεκινάει λοιπόν εδώ πέρα και βλέπετε ότι έχει ανοίξει η οθόνη που είναι το panel μας και βλέπουμε το βιντεάκι το οποίο είναι από κάτω και τρέχει. Εμείς λοιπόν θέλουμε το κομμάτι να είναι κάπου εδώ πέρα. Το πιάνουμε λοιπόν εδώ πέρα με εκεί και το μικραίνουμε ώστε να ξεκινάει από εδώ πέρα το βίντεο και το πηγαίνουμε στην αρχή. Τώρα, πώς βάζουμε λοιπόν την κούπα. Έχουμε το βιντεάκι μας με την κούπα και το σέρνουμε και πηγαίνει πάνω από το βίντεο το οποίο θέλουμε να παίζει. Και την πάμε λίγο στη μέση. Και πάμε τώρα λοιπόν να βγάλουμε αρχικά το σκηνή και μετά το μπλε. Για να κάνουμε αυτά έχει δύο βήματα μεγάλα η όλη διαδικασία. Πρώτον, πρέπει να κάνουμε ένα track motion της κούπας γιατί βλέπετε ότι κινείται, που σημαίνει ουσιαστικά ότι πιάνουμε την κίνησή της και πιάνουμε και την κίνηση του σκηνιού εδώ πέρα, ώστε να μπορέσουμε μετά να το σβήσουμε. Γιατί δεν μπορούμε από μόνο να το σβήσουμε με μάσκα, γιατί μετά θα είναι πολύ δύσκολο να μπορέσουμε να το βάλουμε να κινείται όπως ακριβώς θέλουμε και να μην φαίνεται το σκηνή. Οπότε πηγαίνουμε εδώ δεξιά που είναι ο tracker. Άμα δεν υπάρχει στο πρόγραμμά μας, πηγαίνουμε window και το ανοίγουμε εδώ πέρα που λέει tracker. Και στο track motion κάνουμε κλικ και βλέπετε ότι έχει βγάλει εδώ πέρα ένα σηματάκι. Στο σηματάκι εδώ το πηγαίνουμε και το τοποθετούμε κοντά στο σκηνή, αλλά το ανοίγουμε λίγο τις διαστάσεις ώστε να πιάνει και μπλε για να κάνει την αντίθεση όταν θα κάνει και θα πιάνει το track της κίνησης. Οπότε έχοντας λοιπόν επιλέξει το συγκεκριμένο βιντεάκι, βλέπετε motion στο cap plotting και έχοντας επιλέξει και το position, πηγαίνουμε και πατάμε το play για να πιάσει την κίνησή μας. Οπότε αυτό βλέπετε ότι ξεκινάει και πηγαίνει και ακολουθάει ακριβώς το σκηνάκι το οποίο θέλει. Προσοχή να έχετε πιάσει από την αρχή το βίντεο. Έτσι, γιατί νομίζω ότι εμείς τώρα δεν το πιάσαμε από την αρχή, βλέπετε. Εδώ πέρα δεν κουνιέται. Οπότε πηγαίνουμε ακριβώς στην αρχή. Μήπως δεν σας βγει και αναρωτιέστε, πατάμε reset και ξαναπάμε να το πιάσουμε από την αρχή την κούπα για να κάνει καλά την κίνησή μας. Όπως είπα, πηγαίνουμε και πατάμε reset για να μηδενιστεί. Έτσι. Και το μεγαλώνουμε να πιάσει και την αντίθεση και πηγαίνουμε και πατάμε πάλι το analyze forward. Οπότε τώρα βλέπετε ότι κάνει την κίνηση και το πιάνει ακριβώς. Και εδώ θα παγώσω λίγο το βίντεο για να γίνει πιο γρήγορα και να το δείτε μετά. Έγινε λοιπόν το animation μας. Βλέπετε ότι έχει ακολουθήσει όλη την πορεία του ακριβώς. Και τώρα η επόμενη κίνηση είναι ουσιαστικά να δώσουμε και να δημιουργήσουμε ένα όρατο αντικείμενο που θα πάρει πάνω του αυτή την κίνηση. Ώστε μετά να μπορέσουμε να ζήσουμε το σκηνή, γιατί θα φτιάξουμε μια μάσκα η οποία θα ακολουθεί το αντικείμενο το οποίο ακολουθεί αυτή την κίνηση. Οπότε πάμε εδώ πέρα που είναι layer και φτιάχνουμε ένα null object, το οποίο ουσιαστικά είναι κάτι το οποίο δεν υπάρχει.
ένα αντικείμενο φάντασμα, να το πούμε έτσι. Πατάμε Enter για να το αλλάξουμε ονομασία και να πατήσουμε Cap Track. Ωραία. Και εδώ πέρα που είναι το mob και έχει κάνει την κίνηση συγκεκριμένη, πατάμε Edit Target και εδώ πέρα πατάμε Cap Track όπου μας έχει βγάλει το null object. Και το επιλέγουμε και πατάμε OK. Αλλά θα δείτε ότι αν πάμε εδώ στο βίντεο που έχει δημιουργηθεί το null object μας, είναι αυτό εδώ πέρα το διαφανές, βλέπετε ότι δεν ακολουθεί την κίνηση εδώ. Αυτό γιατί δεν έχουμε πατήσει ακόμα Apply. Οπότε μόλις κάνετε και δημιουργήσετε εδώ πέρα το Edit Target να ακολουθήσει το Cap Track, πατάτε OK και μετά πατάτε Apply. Και σας λέει ότι θέλει να ακολουθεί το Key Action και πατάς OK. Οπότε τώρα θα δείτε ότι ακολουθεί το κόκκινο και το Cap μας. Ωραίος εδώ. Τώρα λοιπόν πρέπει να βάλουμε μια μάσκα η οποία θα είναι λευκή και θα σβήνει το συγκεκριμένο κομμάτι, το συγκεκριμένο σκηνή. Και αυτή η μάσκα μετά θα τη βάλουμε να ακολουθεί αυτό εδώ το null object. Γι' αυτό και το δημιουργήσαμε για να ξέρει τι θα ακολουθεί η μάσκα. Οπότε πάμε εδώ πάνω και φτιάχνουμε ένα νέο layer. Solid. Λευκό. Και πατάμε OK. Και βάζουμε το ματάκι ώστε να μην φαίνεται για να ξέρουμε τι επιλέγουμε. Έχοντας λοιπόν όμως επιλεγμένο το white solid, πηγαίνουμε στη μάσκα και φτιάχνουμε μια μάσκα που να είναι πολύ κοντά στο cap μας. Ωραία. Και άμα την εμφανίσουμε θα δείτε ότι υπάρχει εδώ πέρα ένα λευκό το οποίο είναι πάνω από το cap. Όμως θέλουμε αυτό το λευκό εδώ ουσιαστικά να ακολουθεί την κίνηση που κάνει το tracker. Οπότε θα πάρουμε εδώ αυτό το σηματάκι που λέει parent και θα το τραβήξουμε και θα του πούμε ότι ξέρεις τι, θέλω να ακολουθήσεις την κίνηση του cap track. Οπότε τώρα θα δείτε ότι ακολουθεί ουσιαστικά την κίνηση που κάνει η κούπα μας. Και άμα θέλετε να είστε ακόμα πιο ακριβείς, μπορείτε μετά να βάλετε τη μάσκα και να την κατεβάσετε λίγο πιο κάτω, στο white solid εδώ. Βλέπετε ότι μπορεί να το ρυθμίσεις και να ακολουθεί ακόμα πιο ακριβώς το σχοινάκι μας. Τώρα, πώς βγαίνουμε λοιπόν αυτό εδώ πέρα το λευκό. Βλέπετε ότι η σειρά είναι το white solid που είναι από πάνω, το cap track και το βιντεάκι μας με την κούπα. Κατεβάζουμε λοιπόν το white solid πιο χαμηλά και λέμε στο cap floating, που είναι το βιντεάκι με την κούπα, στο matte εδώ, να πει alpha inverted matte white solid. Ουσιαστικά του λέμε ότι θέλω να σβήσεις ανάποδα το white solid. Οπότε, γιατί είναι το white solid, γιατί είναι ακριβώς από πάνω του. Αν ήταν το cap track από πάνω, θα έζησε το cap track και θα μας έβγαινε αυτό που θέλουμε να βγει. Εμείς τώρα θέλουμε να από πάνω το white solid. Γι' αυτό λοιπόν το έχουμε και αυτή είναι η λογική που το έχουμε από πάνω. Οπότε πατάμε alpha inverted και τώρα θα δείτε ότι εξαφανίστηκε. Και εμφανίζεται από κάτω το βίντεο μας, όπου είμαι εγώ και πάω να κάνω και να σηκώσω το cap. Έχοντας λοιπόν φτάσει σε αυτό το σημείο που ήταν το πρώτο σκέλος, πάμε τώρα να δώσουμε και το υπόλοιπο, μιας έχουμε εξαφανίσει το σκηνή, μπλε γύρω από την κούπα. Πάμε λοιπόν στο βιντεάκι μας, που είναι αυτό εδώ με την κούπα, και φτιάχνουμε μια καινούργια μάσκα, η οποία ουσιαστικά εξαφανίζει όλο αυτό γύρω. Και αν πατήσουμε αυτό το κουμπάκι, βλέπετε ότι έχει δημιουργηθεί μόνο η κούπα με το μπλε εδώ. Βλέπετε όμως ότι κάθε φορά πάει πιο πάνω, οπότε άμα ξαναενεργοποιήσω αυτό το κουμπάκι τη μάσκα, το θέλουμε λίγο πιο πάνω, να του δώσουμε λίγο αέρα, έτσι για να μην σβήνει. Οπότε βλέπετε ότι η κούπα μας ουσιαστικά κάνει το animation και έχει εξαφανιστεί και όλο το γύρο της. Και τέλος, για να εξαφανίσουμε και αυτό το μπλε, που είναι το γύρω-γύρω, είναι σαν τη τεχνική του green screen που έχουμε πει. Ωραία. Όπου αυτή η τεχνική ουσιαστικά τι κάνει, βγάζει ένα οποιοδήποτε background, είτε είναι πράσινο είτε μπλε, από το αντικείμενο το οποίο θέλουμε να έχουμε και να παίξουμε μαζί του. Οπότε αν πάμε εδώ δεξιά που λέει Effect και πατήσουμε Keying, θα δείτε ότι έχει βγάλει εδώ πέρα κάποιες επιλογές. Μια από αυτές είναι το Key Light. Το Key Light λοιπόν το σέρνουμε και το πηγαίνουμε στο cap πάνω εδώ, ώστε να μας βγει εδώ αριστερά το effect για το συγκεκριμένο κομμάτι που θέλουμε. Στο Screen Color λοιπόν το πιάνουμε το δείγμα των Lift εδώ πέρα και πατάμε πάνω στο μπλε χρώμα. Και βλέπετε ότι το εξαφανίζει, γιατί έχουμε πει να εξαφανίσει αυτό το χρώμα. Και για να είναι ακόμα πιο ακριβές, γιατί βλέπετε εδώ πέρα ότι κάνει, είναι λίγο διαφανές, κάτω στο Screen Matte υπάρχει το Clip White, όπου άμα το κατεβάσουμε θα δείτε ότι σκουραίνει
και πιάνει καλύτερα το χρώμα. Και επίσης εδώ στο screen gain μπορούμε, επειδή βλέπετε ότι υπήρχε άλλο λίγο μπλε, να το ανεβάσουμε για να εξαφανιστεί τελείως. Και ουσιαστικά βλέπετε ότι έχει γίνει το μεγαλύτερο κομμάτι, ότι έχει εξαφανιστεί και έχει μείνει η κούπα μόνη της. Τώρα απλά αυτό που μένει να κάνουμε είναι να κάνουμε λίγο editing που λέμε και να κάνουμε την κούπα να μπει λίγο με την πίσω εικόνα, γιατί το φως και το χρώμα της είναι λίγο πιο ζωντανά σε σχέση με το background. Οπότε πηγαίνουμε εδώ, σβήνουμε το εκεί και στο color correction μετά ψάχνουμε να δούμε τι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτά. Αλλά μέσα και έχουμε τελειώσει, που είναι και αυτό αρκετά σημαντικό κομμάτι, μπορούμε αυτήν εδώ το κομμάτι που έχουμε φτιάξει με την κούπα μας να το κάνουμε ένα μεγάλο κομμάτι από αυτά τα τρία με δεξί κλικ και πριν compose. Αυτό που μας λέει ότι και τα τρία αυτά κομμάτια του βίντεο να γίνουν ένα, ουσιαστικά, σε πολύ απλά έτσι, ελληνικά, και δημιουργούμε μια συχνότητα που λέγεται cap, όπου δεν μας τα εξαφανίζει, απλά μας τα βάζει όλα σε ένα μέσο. Ωραία, οπότε αν μπούμε μέσα εδώ, ουσιαστικά μας τα έχει, βλέπετε, όλα εδώ. Οπότε το κλείνουμε, αυτό μας βγάζεται. Ίσως μας έρθει μετά, και πάνω εδώ μπορούμε να κάνουμε το color correction που θέλουμε, ώστε να πιάσει όλα τα κομμάτια. Οπότε μπορούμε να πάμε στο brightness μετά στα γρήγορα, να ίσως να χαμηλώσουμε λίγο το χρώμα, να μπει πιο πίσω και μπορούμε να βάλουμε στο levels, για παράδειγμα, άλλο ένα εδώ κομμάτι και να τσικουρίνουμε λίγο. Μπορείτε να παίξετε με ό,τι θέλετε, απλά να γίνει πιο ρεαλιστική. Μπορεί να μην είναι καν κούπα στις εξετάσεις, απλά λίγο να καταλάβετε την τεχνική πώς το σβήσαμε το όλο πράγμα και πώς δουλεύει. Οπότε τώρα, μέσα και το έχουμε τελειώσει και αυτό εδώ το σημείο, πάμε τώρα να δώσουμε animation στην κούπα ώστε να την σηκώνουμε και να πέφτει μετά χαμηλά κάτω. Οπότε έχουμε το χέρι εδώ πέρα. Η κούπα μας λέμε ότι εμφανίζεται κάπου εδώ, δηλαδή το βιντεάκι με την κούπα. Οπότε μπορούμε αυτό να το μικρύνουμε για να μας μπερδεύει και να φέρουμε την κούπα το βιντεάκι της κάπου εδώ. Ωραία. Όπου πηγαίνουμε εδώ για να δούμε το animation που θέλουμε να κάνει η συγκεκριμένη κούπα. Στο transform εδώ πέρα βλέπετε ότι υπάρχει ένα κουμπάκι με το ρολόι για να θέσει το position, δηλαδή που βρίσκεται η θέση της συγκεκριμένης κούπας. Οπότε πατάμε το ρολόι και λέμε ότι σε αυτήν εδώ τη θέση θέλουμε η κούπα μας να είναι κάπου εδώ, για παράδειγμα. Βλέπετε το χέρι έχει ήδη σηκωθεί, οπότε ας την πάμε λίγο πιο έτσι πίσω. Και εδώ που το χέρι έχει αρχίσει να σηκώνεται, ας την ανεβάσουμε από εδώ. Πάμε και λίγο πιο δεξιά να εμφανιστεί. Πάμε και άλλο λίγο πίσω. Και επειδή εμφανίζεται πιο μετά, θα βάλουμε όλο το βιντεάκι λίγο πιο πίσω. Ώστε να εμφανίζεται κάπου εδώ. Βλέπετε τώρα ότι εμφανίζεται πιο σωστά. Και μπορούμε να κλείνουμε και λίγο την ταχύτητα. Ωραία. Ώστε τώρα να την βάλουμε να ανέβει και λίγο πιο ψηλά. Κάπου εδώ. Και λίγο πιο πάνω. Και λίγο πιο εκεί. Και εδώ να αρχίσει να πηγαίνει λίγο πιο δεξιά. Και να κουνιέται και να ταλαντεύεται μέσα στα χέρια, για παράδειγμα. Και μετά να μας πέσει κάτω.
Ωραία. Απλά εδώ θέλουμε να μπέσει στο απότομα να είναι λίγο ακόμα πιο ψηλά, οπότε ουσιαστικά εδώ βάζουμε άλλο εκεί frame και την ανεβάζουμε και λίγο παραπάνω, οπότε μετά πέφτει. Ωραία. Παίζουμε γενικά εδώ πέρα με τα keyframe ώστε να γίνει ακριβώς η κίνηση όπως θέλουμε. Ωραία. Για να φαίνεται λοιπόν πιο ρεαλιστικά πώς πέφτει η κούπα, σε αυτό το σημείο μπορούμε να πατήσουμε το Graph Editor και να δούμε ότι έχει δημιουργηθεί εδώ πέρα μία γραμμή, ωραία, από τα σημεία τα οποία έχουν keyframe και φαίνεται πως πέφτει και γενικά κάνει η κίνηση των σχηματισμού για να γίνει η κίνησή της για να πέσει κάτω. Οπότε άμα κάνουμε λίγο zoom θα δείτε ότι υπάρχει μια ευθεία γραμμή εδώ στο πώς πέφτει. Εμείς δεν θέλουμε αυτό γιατί δεν βγαίνει πολύ ρεαλιστικά, το θέλουμε λίγο πιο απότομο, οπότε αν κάνουμε κλικ εδώ και το κατεβάσουμε και παίξουμε και λίγο με τα λεγόμενα εδώ χερούλια, θα δείτε ότι δημιουργείται μια καμπύλη ώστε να πέσει πιο απότομο. Οπότε εμείς αυτό είναι που θέλουμε. Άμα το τραβήξουμε λίγο χαμηλά, το πάω και λίγο πιο πάνω, να το δούμε. Βλέπετε πως έχει δημιουργηθεί εδώ η καμπύλη. Ωραία. Και πριν ήταν κάπως έτσι, οπότε εγώ απλά επέλεξα αυτό εδώ και την τράβηξα να γίνει λίγο πιο, βλέπετε, με γωνία και με καμπύλη. Να πέσει μετά πιο απότομα το ποτήρι κάτω. Οπότε πάμε πίσω, το κλείνουμε τον Graph Editor και βλέπετε ότι έχει δημιουργηθεί εδώ κάτι πιο απότομο. Και για να γίνει ακόμα πιο έτσι ενδιαφέρον, επειδή βλέπετε ότι τα χέρια μου κάνουν εδώ πέρα μια θολούρα, να το πω έτσι, επειδή υπάρχει κίνηση, θέλουμε να κάνουμε το ίδιο και για το ποτήρι όταν πέφτει. Οπότε, αν πάμε εδώ πέρα και κάνουμε κλικ σε αυτό το κουμπάκι που λέει Enables Motion Blur, μπορούμε μετά να κάνουμε κλικ και εδώ πέρα, όπου είναι η κίνηση, και θα δούμε ότι το ποτηράκι πέφτει, βλέπετε, και κάνει αυτή τη θολούρα και πέφτει με πολύ ρεαλιστικό τρόπο. Οπότε τώρα, άμα δούμε και το βιντεάκι μας, για παράδειγμα μέχρι εδώ και το τραβήξουμε, μέχρι να πέσει το ποτήρι, και πατήσουμε και εδώ πέρα το preview μας, πατήσουμε play, θα δείτε ότι σηκώνεται και κάνει την animation όπως θέλουμε να το κάνει. Οπότε αφού είμαστε σίγουροι ότι το timeline μας είναι εδώ πέρα και αυτό το κομμάτι το οποίο θέλουμε να βγάλουμε είναι αυτό εδώ, πηγαίνουμε στο file, export, add to render queue. Και εδώ πέρα, αυτό να πούμε παλιά, βλέπετε ότι υπάρχει το lossless, οπότε το πατάμε. Και πατάμε εδώ πέρα lossless για να το βγάλουμε για παράδειγμα σε άβη μορφή. Μπορεί να το βγάλει σε οποιαδήποτε άλλη μορφή, είτε Flip 4, ανάλογα θα μας ζητηθεί εκείνη την ημέρα. Τώρα εγώ το βγάλω άβη και θα πατήσω εδώ να βγει το cap 2 άβη για παράδειγμα. Θα κάνω replace και θα πατήσω render. Και θα κάνω λίγο pause μέχρι να βγει, αλλά γενικά αυτή είναι η όλη εργασία που πρέπει να γίνει και πιστεύω ότι είναι αρκετά απλό το όλο project. Δεν θα σας δυσκολέψει ιδιαίτερα, απλά μπορείτε να καταλάβετε λίγο την τεχνική που γίνεται όσον αφορά τη μάσκα και πώς εμφανίζεται η μάσκα του σκηνάκι. Εντάξει, και από εκεί πέρα νομίζω θα πάνε όλα καλά. Βγήκε λοιπόν το βιντεάκι μας και είμαστε έτοιμοι να το βάλουμε στο Premiere, ώστε να βάλουμε και ήχο και εικόνα.
Οπότε αν πάμε εδώ πέρα στο φάκελο, υπάρχει ένα που λέει CAP 2 άδει, το βγάλαμε σήμερα. Ωραία, οπότε δουλεύει και είμαστε έτοιμοι να το κάνουμε και να το φτιάξουμε στο Premiere. Αυτά λοιπόν και καλή επιτυχία.